παιδιά. Πάμε στο σχολείο. Αν και το επόμενο βίντεο πάλι θα είναι σχολιασμός. Γουστάρω. Όχι απλά. Όλο τραγούδια βγαίνουν. Δεν είναι να τα σχολιάσω. Είναι και καλοκαίρι τώρα. Τι με ένα βίντεο να την βγάλουμε. Εκεί που είναι η ζωή, μην το σκεφτείς για καλή. Γίνομαι αρχιλέ εδώ στο σπίτι και τρώμε καλαμπόκι σαν το σούιτα. Σκουρίδι, τι είναι αυτό. Ακούστε το πάλι μια φορά. Εκεί που είναι η ζωή, μην το σκεφτείς για καλή. Γίνομαι αρχιλέ εδώ στο Έχει σπίτι πει και και τρώμε το... καλαμπόκι σαν το σκουρίδι. Εντάξει, το πιάσαμε. Τρως καλαμπόκι σαν το σκουρίζι. Σκουρίζι. Τι είναι το σκουρίζι? Είναι... Μάλλον βλέπει αυτά, από αυτά εκεί στο Nickelodeon. Από αυτά εκεί αυτά τα... Για τα μωράκια, καλά. Εγώ δεν λέω ότι δεν βλέπω. Βασικά ψέματα είναι. Τώρα βλέπω μόνο Survivor. Τέλειωσε, ο Ντάνης το πήρε. Γαμώ την πουτάνα μου. Τα πεταλούδα είναι ωραία και μην το σκεφτείς για παρέα. Τι είναι τα πεταλούδα δεν μπορώ να καταλάβω. Σταμά να βλέπεις Nickelodeon, παιδί μου. Ο βλάκας βλέπει όλη την ώρα Nickelodeon. Δεν το έχετε καταλάβει εσείς. Όλη την ώρα μπροστά σε μια τηλεόραση είναι. Ναι, μπροστά σε μια τηλεόραση όλη την ώρα και βλέπει. Και βλέπει όλη την ώρα μπροστά σε μια τηλεόραση. Οπότε μην του μοιάσετε. Εδώ παιδιά. Αφήστε τα όπλα γιατί εγώ θα πιάσω την παντόφλα. Εγώ θα πιάσω την παντόφλα. Εκεί που μάθαμε στα σχολεία θέλω να κάνω απεργία. Και βγαίνω με παπούτσια ντότσο καμπάνα. Φοράω ζωνικός και είμαι αρχηγός. Και είσαι αχινός. Είναι αχινός παιδιά. Σούπερ πιάσαμε. Πολύ ψώνει το παιδί. Ο Σιμπάλι ευθύνεται. Όχι πλάκα, καλύτερα από σένα είναι. Και σκέφτομαι μακριά, πολλοί με κορεδεύουν για τα δικό μου αυτιά. Δεν σε κορεδεύουν για τα δικά σου αυτιά, δεν έγινε να πει αυτό. Ρε μήπως αυτό όμως δεν φτιάχνει σίγουρα τα βίντεο του. Αγάμι σου μωρή μαδαφάκα, Σόνι Άντερσον. Κάνει και κολοδάχτυλο ρε. Δεν βλέπει πως είναι. Γεια σας.